Και επιστρέφουμε. Καλησπέρα σας. Έχω κοντά μου τον κύριο Ηλία Πεσάχ, αιματολόγος. Καλησπέρα. Και τη Φωτεινούλα μας. Γεια σας και πάλι. Καλώς ήρθατε, γιατρέ μου. Καλώς να σας μας βρίσκω. ενημερώσετε για την ανεμία. Με χαρά. Στη διάθεσή σας. Η ανεμία τουλάχιστον αφορά τις γυναίκες, το μεγαλύτερο ποσοστό, έτσι δεν είναι? Γυναίκες, ηλικιωμένους, εφήβους. Εξαρτάται τον τύπο της ανεμίας που κοιτάμε. Πόσα είδη ανεμίας υπάρχουν? Είναι πάρα πολλά, αλλά μπορούμε να τα διακρίνουμε, ένας τρόπος διάκρισης έτσι, όλα τα είδη ανεμίας, ανάλογα το αίτιο. Υπάρχουν οι ανεμίες που οφείλονται σε μειωμένη παραγωγή ερυθρών, παράδειγμα σιδηροπενική ανεμία. Υπάρχουν ανεμίες, η μεγαλοβλαστική, υπάρχουν ανεμίες σε αυξημένη καταστροφή ερυθρών, παράδειγμα η μεσογειακή ανεμία, το στίγμα μεσογειακής ανεμίας, και υπάρχουν επίσης και οι ανεμίες που οφείλονται σε απώλεια, ουσιαστικά σε αυξημένη απώλεια αίματος, ερυθρών, που μπορεί να οφείλεται σε πάρα πολλά αίτια, γαστεντερικά προβλήματα, αιματολογικής φύσεως προβλήματα, για την ακρίβεια αν παίρνουμε κάποια αντιπικτικά. Οπότε ανάλογα με το αίτιο έχουμε και διάφορους τύπους ανεμίας. Μάλιστα. Τι είναι η σιδηροπενία, καλά το λέω? Σιδηροπενία και σιδηροπενική ανεμία. Σιδηροπενία είναι όταν έχουμε χαμηλό σίδηρο ή χαμηλά αποθέματα σιδήρου, φερριτίνη, οι αποθήκες μας. Ναι. Αν έχουμε πολύ χαμηλά αποθέματα, τότε αυτό σιγά σιγά γίνεται ανεμία. Οπότε ονομάζεται πλέον σιδηροπενική ανεμία. Εδώ μάλιστα μου δίνεται έτσι μια ευκαιρία να σας πω ότι στη σιδηροπενική ανεμία δεν κοιτάμε το σίδηρο, είναι λάθος. Κοιτάμε την αιμοσφαιρίνη σαν δείκτη από τη γενική αίματος και κοιτάμε και τη φερριτίνη, έναν άλλο δείκτη που είναι οι αποθήκες του σιδήρου. Αν λοιπόν έχουμε πολύ χαμηλή παθολογική φερριτίνη, ουσιαστικά είναι σαν να έχουμε ένα αυτοκίνητο χωρίς φρένα, οπότε αν χάσουμε λίγο αίμα πλέον δεν υπάρχει τίποτα να το συγκρατήσει, τον αιματοκρίτη μας και την αιμοσφαιρίνη μας, και σιγά σιγά αρχίζει και πέφτει η αιμοσφαιρίνη. Όταν θα πέσει αρκετά η αιμοσφαιρίνη, είτε πέσει απότομα είτε πέσει σε μεγάλο βαθμό, τότε αρχίζουν τα συμπτώματα της ανεμίας και τότε έρχεται στο γιατρό ο ασθενής, παράδειγμα παραπονιέται για κόπωση, έντονη κόπωση, μπορεί να έχει δύσπνοια, μπορεί να έχει διάφορα συμπτώματα, ή οχρότητα αν είναι σε μεγάλο βαθμό. Οπότε εκεί, κάνοντας εύκολα μία γενική αίματος και μία φερριτίνη, αν πάρεις και το ιστορικό, βλέπεις ότι έχει χαμηλή φερριτίνη και λες σιδηροπενική ανεμία. Οπότε εκεί είναι έλλειψη σιδήρου πλέον. Έχουμε χάσει αίμα και έχουμε χάσει σίδηρο. Από πού μπορεί ο ασθενής να χάνει αίμα? Υπάρχουν πάλι αρκετοί τρόποι. Μπορεί να χάνει αίμα κυρίως το πιο συχνό από το πεπτικό. Άρα εκεί βοηθάει η λήψη ενός καλού ιστορικού. Μας βοηθάει πάρα πολύ όταν θα ρωτήσουμε κάποιον ασθενή, αν είναι μεγαλύτερης ηλικίας, αν έχει αιμορροειδοπάθεια, αν έχει γαστεντερικές διαταραχές, αν έχει μια χρόνια γαστρίτιδα. Είναι κάποια σημάδια, κάποιες πληροφορίες που θα σου δώσει ο ασθενής, που εκεί ο γιατρός, ο αιματολόγος, οφείλει να του πει: ξέρεις, πήγαινε σε ένα γαστεντερολόγο να κάνεις μια γαστροσκόπηση, τέλος πάντων μια ενδοσκόπηση, μια κολονοσκόπηση, να έχεις ένα πολύποδα. Άρα είναι απώλεια αίματος από το πεπτικό. Αυτό είναι το πιο συχνό. Στις γυναίκες, που είπατε κι εσείς, είναι πάρα πολύ συχνό, γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας, λόγω της περίοδου, της εμμηνουρήσεως. Χάνουμε αίμα κάθε μήνα. Εάν χάνουμε αίμα, χάνουμε σίδηρο, γιατί στα ερυθρά είναι ο σίδηρος. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, αν δεν τρώμε και πολύ κόκκινο κρέας, που επίσης είναι αρκετά της μόδας σε πολλές γυναίκες να αποφεύγουν το κόκκινο κρέας, είναι σαν να έχεις ένα βαρέλι που σιγά σιγά αδειάζει. Αν αδειάσει το βαρέλι, θα αρχίσει να πέφτει και ο αιματοκρίτης. Αυτά είναι τα δύο πιο συχνά αίτια. Και βλέπουμε μετά και περιπτώσεις σιδηροπενικής ανεμίας, ανθρώπους που παίρνουν αντιπικτικά, οπότε χάνουν και αυτοί λίγο αίμα. Και έχουμε μετά και στους εφήβους και σε παιδιά που είναι σε ανάπτυξη, που λόγω γρήγορης ανάπτυξης δεν επαρκούν τα αποθέματα σιδήρου και σιγά σιγά κάνουν πάλι σιδηροπενική ανεμία. Εκεί είναι πιο ακίνδυνη. Φτάνει μόνο η διατροφή, το κόκκινο κρέας, για να ανέβει η φερριτίνη ή το σίδερο? Όχι.
Το κόκκινο κρέας και η σύτηση με κόκκινο κρέας είναι απαραίτητο και χρειάζεται για να δουλεύει σωστά ο πεπτικός σωλήνας, το έντερο. Γιατί αν κάτι δεν δουλεύει, ατροφεί και τελικά δεν απορροφάει. Η δουλειά του εντέρου, μεταξύ των άλλων, είναι να απορροφάει και σίδηρο. Αν εμείς λοιπόν δεν τρώμε, δεν χρειάζεται να δουλέψει αυτό το τμήμα του εντέρου, αυτή η λειτουργία. Από την άλλη, το κόκκινο κρέας είναι, σκεφτείτε, αν τρώγαμε 300 γραμμάρια κρέας την εβδομάδα, είναι 5 μιλιγκράμμ σίδηρο. Σκεφτείτε ότι χρειάζεται ο οργανισμός πολλαπλάσια ποσότητα σιδήρου κάθε μέρα, οπότε από μόνο του δεν επαρκεί. Άρα πάλι, αν χάνουμε αίμα, αν χάνουμε σίδηρο, ό,τι και να τρώμε θα πέσει. Γι' αυτό και εκεί χρειάζονται τα συμπληρώματα διατροφής. Πότε κάνουμε μετάγγιση, ακόμα μια φορά, κάνει μετάγγιση? Μετάγγιση με αίμα ή μετάγγιση με σίδηρο? Με αίμα πάμε πρώτα. Ωραία. Γιατί ακούγεται πιο... Σωστό. Μετάγγιση, η μετάγγιση καταρχάς σαν όρος αναφέρεται κυρίως στο αίμα, μονάδες συμπυκνωμένων ερυθρών. Εκεί είναι όταν πλέον έχεις πολύ αιματοκρίτη και αιμοσφαιρίνη, σε επίπεδα κάτω του 7-7,5, οπότε αρχίζει και γίνεται επικίνδυνο για την καρδιά, γιατί ζορίζουμε τον καρδιακό μη, γιατί η καρδιά, που είναι η τρόπα του οργανισμού, τρομπάρει αίμα, να σμπρώξει ερυθρά αιμοσφαίρια, τα οποία ερυθρά αιμοσφαίρια μεταφέρουν οξυγόνο στους ιστούς και παίρνουν διοξίδιο από τους ιστούς για να το επιστρέψουν στους πνεύμονες και να το αποβάλουμε. Άρα, όταν έχουμε λιγότερο αιμοσφαιρίνη, έχουμε λιγότερα ερυθρά, η καρδιά κουράζεται, γιατί οι ιστοί λένε: εγώ θέλω κι άλλο οξυγόνο. Οπότε τρομπάρει η καρδιά να σμπρώξει αίμα, να σμπρώξει οξυγόνο. Άρα, καταρχήν, εκεί πρέπει να μεταγγίσουμε. Πρέπει γρήγορα να μεταγγίσουμε αίμα. Πρέπει γρήγορα να ανεβάσουμε την αιμοσφαιρίνη μας. Ακολούθως, υπάρχει μετά, δεν είναι ακριβώς μετάγγιση, είναι χορήγηση ενδοφλεβίου σιδήρου, εφόσον δούμε ότι έχουμε χαμηλή φερριτίνη, χαμηλά αποθέματα σιδήρου, και αφού έχουμε αποκαταστήσει ή και παράλληλα με τη μετάγγιση, την ίδια μέρα μπορούμε να χορηγήσουμε και 1 ή 2 φλακών ενδοφλεβίου σιδήρου, να μπορέσουμε να γεμίσουμε γρήγορα τις αποθήκες του σιδήρου, οπότε μετά από περίπου 3 με 5 μέρες αυτό το πράγμα να αρχίσει να μετουσιώνεται, να τραβάει ο οργανισμός φερριτίνη και να φτιάχνει και δική του αιμοσφαιρίνη. Κάτι άλλο. Αυτή η θεραπεία είναι μία φορά ή πρέπει ο ασθενής να την κάνει κάθε βλέποντας και κάνοντας. Δεν υπάρχει συγκεκριμένος χρόνος, συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα. Εξαρτάται πάλι το αίτιο. Αν έχουμε μία γυναίκα η οποία έχει διαταραχές περίοδου και στην περίοδο χάνει πάρα πολύ αίμα ή μπορεί να κρατάει πολλές μέρες η περίοδος και τελικά να χάνει πάλι πάρα πολύ αίμα, όσο σίδηρο και να βάλεις ενδοφλέβιο, θα γεμίζει το βαρέλι, αυτό θα βιάζει. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να χρησιμοποιήσει και φαρμακευτική αγωγή, δηλαδή να παίρνει για ένα διάστημα σίδηρο σε καθημερινή βάση. Πολύ καλή ερώτηση. Ή μετά την περίοδο, μετά την... Μας βοηθάει αυτό. Το συμπλήρωμα σιδήρου, ο πόσιμος σίδηρος, έχει μεγάλη αξία σε τι? Δεν μπορεί να υποκαταστήσει τον ενδοφλέβιο σίδηρο. Φανταστείτε, ο ενδοφλέβιο σίδηρος είναι 500 μιλιγκράμμ το φλακόν και το κάθε χάπι μπορεί να έχει 3, 4, 5 μιλιγκράμμ. Και από αυτό πόσο θα απορροφήσει ο οργανισμός τελικά κάθε μέρα, και έχει και κάποιες γαστεντερικές διαταραχές που θα κάνει το χάπι, ο πόσιμος σίδηρος. Βοηθάει όμως, γιατί είναι στην αρχική σας ερώτηση, κάθε πότε μπορείς έναν άνθρωπο κάθε φορά να το μεταγγίζεις με ενδοφλέβιο σίδηρο? Πρέπει να έρθει στο νοσοκομείο, γιατί πρέπει να πάρει προετοιμασία, μπορεί να σου κάνει αλλεργική αντίδραση. Είναι ένα νοσοκομιακό φάρμακο, είναι μια νοσοκομιακή διαδικασία. Άρα λες, αν μπορώ να επιμικρύνω το χρονικό διάστημα που θα ξαναχρειαστώ τον ενδοφλέβιο σίδηρο, πάνω σε αυτή τη λογική προτιμάς να δώσεις πόσιμο σίδηρο. Ο πόσιμος σίδηρος έχει πάλι όμως ένα κακό. Όπως είπα, σας ανέφερα, σας κάνει γαστεντερικές διαταραχές. Γαστεντερικές διαταραχές σημαίνει ότι πας να φτιάξεις κάτι και τελικά δημιουργείς ίσως παροδικά χειρότερο πρόβλημα. Γιατί αν ένας άνθρωπος προκαλέσει δυσκολιότητα και τελικά χάνει αίμα, από τη μία εσύ του δίνει σίδηρο και από την άλλη του αφαιρεί σίδηρο. Άρα εκεί αρχίζουν κάποιες αλχημίες. Γιατί κάποιες φορές βλέπω ότι χρησιμοποιούν και διπλή δόση στο ενδοφλέβιο. Σωστά. Οπότε εκεί είναι λίγο πιο περίεργα τα πράγματα. Στον ενδοφλέβιο και εγώ προσωπικά προτιμώ, αν θα βάλω στην ταλαιπωρία της διαδικασίας έναν άνθρωπο να τον φέρω
στο νοσοκομείο να μεταγγιστεί με ενδοφλέβιο σίδηρο και αφού θα του δώσω και την προετοιμασία για να μην κάνει αλλεργική αντίδραση, εγώ συνήθως προτιμώ να δώσω ένα φλακόν πρώτα για να γεμίσω τις αποθήκες άμεσα και να δώσω και συγχρόνως και ένα δεύτερο φλακόν, τόσο ώστε το πρώτο θα το χρησιμοποιήσει άμεσα ο οργανισμός για να αναπληρώσει, να δημιουργήσει, να συνθέσει τον αιματοκρίτη που του λείπει. Και να έχει και λίγο αποθέματα, να κρατήσει για ένα χρονικό διάστημα μέχρι την επόμενη φορά. Αυτό πάλι όμως ξαναλέω εξαρτάται το αίτιο, γιατί να μην μείνουμε μόνο στα γυναικολογικής φύσεως θέματα. Μπορεί να έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει γαστροραγία ή να έχει κολπώματα και να χάνει αίμα από το πεπτικό, από το κατώτερο πεπτικό. Εκεί πρέπει να φτιάξεις το αίτιο. Η ανεμία είναι σύμπτωμα, δεν είναι νόσος. Η σιδηροπενική ανεμία οφείλεις να τη φτιάξεις, να υποστηρίξεις, να γεμίσεις τις αποθήκες του σιδήρου, αλλά οφείλεις να ψάξεις και το αίτιο. Αν λοιπόν το αίτιο είναι να χάνω αίμα, πρέπει να φροντίσω να μην χάνω πολύ αίμα. Επειδή το έχω περάσει προσωπικά και εγώ ίδια, όπως σας είπα και πριν, από πολυποδάκι που είχα στο έντερο, έχανα αίμα. Είχα ζαλάδες, έτσι και τα ανακάλυψα. Οπότε έβαλα σίδερο ενδοφλέβιο, έβγαλα και το πολύποδα και εντάξει, δεν ξαναείχα. Ναι, βρήκα την υγειά μου. Ακριβώς, γιατί νομίζω αυτό είναι ένα σωστό μήνυμα. Δηλαδή, απλά ήσασταν τυχεροί, γιατί ήταν ένα εύκολο πρόβλημα. Όταν έχεις ηλικιωμένους, στους ηλικιωμένους μπορεί να έχεις ευαισθησία στο στομάχι, για παράδειγμα, χρόνιες γαστρίτιδες, βαριές γαστρίτιδες, αγιοδυσπλασίες, που εκεί πολλές φορές μπορεί σε έναν άνθρωπο 85 χρονών εύκολα να του πεις κάνε γαστροσκόπηση ή κολονοσκόπηση, αν έχει προβλήματα με την καρδιά. Είναι δύσκολες επιλογές. Εκεί μπορεί να χρειάζεται και πιο τακτικά να τον φέρνεις, να τον μεταγγίζεις είτε με αίμα είτε και με σίδηρο. Δηλαδή, από τη μία δίνεις αίμα άμεσα, ανεβάζεις τον αιματοκρίτη, από την άλλη δίνεις και σίδηρο για να έχει γεμάτες τις αποθήκες και αν έχει ικανότητα ο οργανισμός να συνθέσει αιματοκρίτη, κάπως βελτιώνει την κατάσταση. Γιατί εκεί υπάρχει και μία άλλη περίπτωση να έχεις ανεμία από κάποιο αιματολογικό νόσημα ή κάποιο αυτοάνωσο νόσημα που όσο σίδηρο και να δώσεις, είναι άλλου είδους η ανεμία, εκεί δεν φτιάχνεται. Μάλιστα. Άρα μετά πάμε σε περαιτέρω εξετάσεις μέχρι να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει. Ακριβώς. Εκεί θέλει μια καλή λήψη ιστορικού, μια καλή φυσική εξέταση και σίγουρα μια πλήρη κλινικοεργαστηριακή εξέταση, ένα καλό εργαστηριακό έλεγχο, πιθανώς και απεικονιστικό έλεγχο για να μπορέσεις να τα βάλεις κάτω σαν αιματολόγος και να κατευθύνεις τον ασθενή ως προς το αίτιο της ανεμίας πρώτα απ' όλα και αναλόγως το αίτιο της ανεμίας να προτείνεις και λύσεις. Εγώ ένα πράγμα που τονίζω πάντα στο νοσοκομείο, λόγω και του νοσοκομείου, είναι ότι πρέπει να έχουμε πάντοτε έγκαιρη διάγνωση και πρόληψη. Βέβαια. Πρέπει να το λέμε αυτό. Εξετάσεις. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ απλό. Μία φορά το χρόνο. Ένα τακτικό έλεγχο. Μία φορά το χρόνο, αν δεν υπάρχει σύμπτωμα, μία φορά το χρόνο ένα γενικό check-up. Κύριε Πεσάξο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πού μπορούμε να σας βρούμε? Ιατρικό Αθηνών. Είμαι στο Ιατρικό Αθηνών γιατρός. Παράλληλα διατηρώ ιατρείο ιδιωτικό στην Αγία Παρασκευή. Μάλιστα. Και στο site αιματολόγος.com. Άλλοτε τα βλέπουμε και στην οθόνη μας. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Μας ενημερώσατε. Ευχαριστώ. Αγαπητοί τηλεθεατές, εμείς επιστρέφουμε. Μείνετε και πάλι κοντά μας.